Θα μιλήσουμε για την άσκηση, η οποία είναι κάτι σημαντικό, αλλά μέσα στην άσκηση θέλω να δείτε τη σημασία για την υγεία μας. Έτσι. Η άσκηση είναι ένας πυλώνας από τους βασικούς για την προαγωγή της υγείας, της ευρωστίας. Θα μιλήσουμε για τα καλά και τα κακά νέα της άσκησης και για το health coaching. Θα σας πω ότι είναι μια καινούργια μορφή συμβουλευτικής που οι ειδικοί σωματικής και ψυχικής υγείας σιγά σιγά το προσθέτουν στις υπηρεσίες που προσφέρουν. Τι είναι η υγεία, έτσι, για να βάλουμε λίγο το πλαίσιο, γιατί δεν είναι η απώλεια του σωματικού πόνου μόνο η υγεία. Δεν είναι ότι αν δεν πονάω είμαι καλά. Η υγεία είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Είναι η οργανική, είναι η κοινωνική και η ψυχολογική μας κατάσταση να έχει μια ισορροπία. Δεν είμαστε μόνο σώμα, είμαστε και συναίσθημα, είμαστε και κοινωνία, είμαστε και σχέσεις. Οπότε έχουμε την υγεία μέσα σε ένα συνεχές. Στο ένα άκρο είναι η νοσηρότητα, ο πόνος, και στο άλλο άκρο είναι η χαρά, η ευρωσφία. Οπότε κάποιες στιγμές της ζωής μας μπορεί να είμαστε στο ένα άκρο και κάποιες άλλες στιγμές στο άλλο ή ενδιάμεσα. Τα άκρα αυτά, η διαδικασία αυτή, κάποιες φορές ή τις περισσότερες φορές μπορούμε να επιλέξουμε ή να κάνουμε ενεργητικές δράσεις για να αλλάξουμε αυτή τη θέση στην οποία βρισκόμαστε. Το σώμα μας, πολλές φορές το βλέπουμε ως ένα απλό σαρκείο το οποίο το κουβαλάμε. Δεν είναι ένα σαρκείο το σώμα. Το σώμα μας είναι ένα μέρος της ύπαρξής μας. Όχι ένα μέρος. Είναι η ύπαρξή μας. Απλά εκφραζόμαστε και μέσα από το σώμα μας. Είμαστε μια ψυχοσωματική οντότητα. Σώμα, συναίσθημα και πνεύμα. Άρα, επηρεαζόμαστε από το κοινωνικό περιβάλλον, επηρεαζόμαστε από το φυσικό περιβάλλον και ουσιαστικά αυτή η σχέση επηρεάζει την ψυχοσωματική μας οντότητα. Η άσκηση είναι ουσιαστικά η κίνηση, καταρχήν, όχι η άσκηση. Η κίνηση είναι κάτι το οποίο μας έχει φέρει ως πολιτισμό εδώ. Αιώνες πριν, οι άνθρωποι κινούνταν αένα. Έτσι παρήγαγαν αυτόν τον πολιτισμό. Σιγά σιγά αυτός ο πολιτισμός όμως μας έκανε να καθόμαστε πιο πολλές ώρες. Και έτσι έχουμε δημιουργήσει την επιδημία, υπάρχει η επιδημία της υποκινητικότητας. Υπάρχει ένας καινούριος, δεν το λέμε κλάδο, έτσι, μια κατεύθυνση ιατρική του τρόπου ζωής. Εδώ το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας έχει και ένα μεταπτυχιακό. Δημιουργείται ουσιαστικά μια καινούρια κουλτούρα στην ιατρική κοινότητα, η οποία είναι ότι δεν κοιτάζουμε πια την ασθένεια, αλλά κοιτάζουμε τις θετικές δράσεις που πρέπει να κάνει κάποιος για να προλαμβάνει τα νοσήματα τα οποία έχουν μπει στην καθημερινότητα όλων. Και η υποκινητικότητα, δηλαδή η έλλειψη κίνησης, είναι ένας βασικός πυλώνας, όχι βασικότερος, ένας πολύ βασικός πυλώνας. Αν λοιπόν δεν κινούμαστε, αυτό το σώμα, έτσι, που έχει μυς, έχει οστά, έχει διάφορα όργανα, αρχίζει και υπολειτουργεί. Αρχίζει και φθήνει. Έτσι. Υπαγόμαστε ουσιαστικά σε αυτούς τους νόμους της φυσικής φθοράς. Αν προσθέσουμε σε αυτή την φθορά και την ψυχολογική φθορά που μπορεί να έχετε μέσα, δηλαδή αυτόν τον πόνο, τον φόβο του πόνου, αρχίζει μετά και μεγαλώνει αυτό το βάρος. Αν συνδυάσουμε τώρα την υποκινητικότητα και με κακή διατροφή, ανθυγιεινό τρόπο ζωής, κάπνισμα, χρήση ουσιών, αλκοόλ, κακό ύπνο και έλλειψη κοινωνικών σχέσεων ή έλλειψη υγιών κοινωνικών σχέσεων, τότε μιλάμε για ένα μείγμα που όλη πια η επιστημονική κοινότητα αποδέχεται ότι αυτό αποτελεί το βασικό πυλώνα όλων των προβλημάτων υγείας που μπορεί να έχουμε. Από καρδιακά προβλήματα, από χρόνιο πόνο, από ρευματοειδείες αρθρίτιδες, από χρόνια κόπωση, που και αυτό είναι μια ασθένεια, ή φλεγμονές, ή χρόνιες φλεγμονές που μπορεί να έχουμε. Άρα, με αυτόν τον τρόπο επιτεχάνεται δυστυχώς η βιολογική μας φθορά. Τι έχουμε στα χέρια μας όμως και τι μπορούμε να κάνουμε? Καταρχήν είναι η άσκηση. Τι όνομα άσκηση? Άσκηση δεν είναι απλά να περπατάμε στο βουνό ή να βγαίνουμε στην παραλία, να περπατήσουμε ή στον περιφερειακό. Και αυτό άσκηση είναι, αλλά η άσκηση έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έχει ένταση, δηλαδή πρέπει να επιλέξουμε τι ένταση άσκησης θα κάνουμε, έχει διάρκεια και έχει και συχνότητα. Με σκοπό
την αύξηση, της βελτίωση της υγείας και κάποιων συγκεκριμένων συγκεκριμένων στοιχείων του οργανισμού μας, όπως είναι η αντοχή μας, όπως είναι η μυϊκή μας δύναμη, η ευληγησία μας, έτσι. Άρα είναι χαρακτηριστικά που είναι μετρήσιμα. Δεν είναι απλά νιώθω καλά όταν περπατάω. Άρα, έχουμε την άσκηση που βελτιώνει την υγεία μας και θα μιλήσουμε λίγο περισσότερο πιο ειδικά. Έχουμε όμως και ταυτόχρονα μία άσκηση η οποία θα πρέπει να μας δίνει κίνητρο και ικανοποίηση. Πάρα πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους να ξεκινάνε να γυμνάζονται και επειδή δεν είναι κάτι το οποίο τους ευχαριστεί, το αφήνουν. Άρα πρέπει να βρούμε μέσα σε αυτή τη διαδικασία πράγματα που ικανοποιούν την ιδιαιτερότητα του ανθρώπου που θέλει να ασκηθεί. Και επίσης πρέπει να βρούμε τα είδη γυμναστικής, τα είδη άσκησης που είναι ανάλογα με την προσωπικότητα κάποιου ανθρώπου. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που τους αρέσει να είναι μαζί με άλλους ανθρώπους. Οπότε, ομαδικά προγράμματα είναι καλύτερα για αυτούς. Άλλοι που είναι πιο ατομικοί, έτσι, τους αρέσει πιο πολύ η μοναξιά, οπότε θέλουν πιο ατομικά προγράμματα. Πάντως, για να ονομάζουμε κάτι, μια φυσική δραστηριότητα άσκηση, θα πρέπει να έχει αερόβια ή αναερόβια δράση, δηλαδή να λαχανιάζουμε, να νιώθουμε υδρότα όταν κάνουμε κάτι, να έχουμε άσκηση με αντιστάσεις, δηλαδή να χρησιμοποιούμε βάρη, ελαττήρια, λάστιχα, να έχουμε δηλαδή να σηκώνουμε όχι μόνο το βάρος μας αλλά και κάποια άλλη αντίσταση, αλλά να έχουμε και επίσης ασκήσεις διάτασης, ισορροπίας, άρα όλα αυτά τα χαρακτηριστικά μαζί ονομάζουμε άσκηση. Επίσης έχουμε ομαδικά και ατομικά προγράμματα και μετά έχουμε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά κάποιας άσκησης. Η παραδοσιακή χορή, παραδείγματος χάρη, είναι μια πάρα πολύ ωραία αερόβια άσκηση με κοινωνικό χαρακτήρα, χωρίς όμως αντίσταση, χωρίς διάταση. Άρα κάτι κερδίζουμε, κάτι χάνουμε. Το ποδήλατο, επίσης η κολύμβηση, έχει άλλα χαρακτηριστικά. Άρα θα πρέπει στο πλάνο μας, το ετήσιο πλάνο άσκησης μας, να επιλέγουμε ανάλογα με την περίοδο μας διαφορετικά είδη άσκησης. Άλλο το καλοκαίρι θα κάνουμε, άλλο το χειμώνα. Για να μην βαριόμαστε και να κρατούμαστε πάντα σε ένα κίνητρο, να βρισκόμαστε σε κίνηση και άσκηση. Εδώ η γιόγκα, το πιλάτες, το tai chi είναι άλλες μορφές άσκησης που δίνουν άλλες ποιότητες κίνησης. Το crossfit, τα βάρη, η διαλυματική άσκηση με αντιστάσεις. Όλες αυτές λοιπόν είναι μορφές άσκησης που επιλέγουμε να κάνουμε. Υπάρχουν όμως κάποια κακά νέα με την άσκηση. Εδώ έχω επιλέξει μόνο μία έρευνα. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες. Δυστυχώς, αν σταματήσει κάποιος να ασκείται, χάνει τα ωφέλη μέσα σε... Ξεκινάει η απώλεια των ωφελών στους πρώτες 2 εβδομάδες, μέχρι τις 8 εβδομάδες χωρίς να κάνουμε άσκηση. Έχουμε χάσει κάθε είδους ωφέλειας που μπορεί να είχαμε αν είχαμε ξεκινήσει να ασκούμαστε και μάλιστα μακροχρόνια. Άρα το σώμα μας δυστυχώς ξεχνάει και ευθύνει. Άρα η άσκηση δεν είναι ότι μου είπε ο γιατρός μου έχω αυξημένη υπέρταση, πρέπει να ξεκινήσω να περπατάω για 6 μήνες, κατέβασα λίγο την πίεσή μου, άρα είμαι καλά και συνεχίζω ξανά τον ίδιο τρόπο ζωής. Αυτό σε κάποιο χρονικό διάστημα αρχίζει και ξανά γυρίζει εκεί που ήταν. Η άσκηση λοιπόν πρέπει να γίνεται χωρίς διακοπή. Επιλέγουμε διάφορα είδη άσκησης ανάλογα με την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Αλλά πάντα θα πρέπει να νιώθουμε ότι κάθε τόσο επιβαρύνουμε λίγο παραπάνω τον εαυτό μας, το σώμα μας. Τα καλά νέα. Εδώ είναι πάρα πολλές έρευνες, είναι ουσιαστικά κάποιες μετααναλύσεις που έχουν γίνει σε διάφορους τομείς του σώματος. Βασικός, η λιπόλυση. Μικραίνει το μέγεθος των λιποκυτάρων. Στα λιποκύτταρα επίσης συμμετέχουν πάρα πολύ φλεγμονώδεις δραστηριότητες. Άρα, μείωση των φλεγμονών, μείωση του αριθμού του μέγεθους του λιποκυτάρου, μας βοηθάει στην μείωση του σωματικού μας βάρους. Ζαχαρόδι διαβήτη. Πάρα πολλές η άσκηση βοηθάει στην κατανάλωση γλυκόζης από το αίμα, αυξάνει την ευαισθησία της ινσουλίνης, οπότε άνθρωποι οι οποίοι έχουν
ή έχουν προδιάθεση για ζάχαρο, μέσα από τη συστηματική άσκηση μπορεί να έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Κάθε πρόβλημα εντός εισαγωγικών έχει διαφορετική δοσολογία άσκηση. Διαφορετική άσκηση θα κάνει κάποιος ο οποίος έχει ζαχαροδίτη τύπου 1, διαφορετική δοσολογία άσκησης θα έχει για κάποιον ο οποίος κάνει τύπου 2. Διαφορετική άσκηση θα κάνει ένας καρδιοπαθής, διαφορετική άσκηση κάποιος που έχει χρόνια κόπωση ή χρόνια φλεγμονή. Γιατί άλλες επιδράσεις έχει η άσκηση σε αυτούς τους ανθρώπους. Επίσης, η υπερχολυστερινεμία, HDL, όλες οι χολυστερόλοι, HDL, η LDL, αυξάνεται, μειώνεται, τα τριγλικερίδια μειώνονται. Επίσης, η καρδιά ξεκουράζεται. Τι σημαίνει ξεκουράζεται? Χτυπάει πολύ λιγότερο, χρειάζεται να χτυπάει πολύ λιγότερο, 15.000 χτύπους την ημέρα λιγότερο, αν κάποιος είναι καλά γυμνασμένος, μέτρια γυμνασμένος, δηλαδή 48 μέρες το χρόνο ξεκούρασης για την καρδιά. Μια πολύ μεγάλη ξεκούραση για το σώμα μας, αν είμαστε καλά γυμνασμένοι. Πνευμονικός αερισμός, άνθρωποι με άσθμα που έχουν πρόβλημα με την αναπνοή τους, επίσης έχουν πολλά ωφέλη, βοηθάει στον πνευμονικό αερισμό η άσκηση. Επίσης, οστεοπόρωση σε άντρες και γυναίκες. Έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα στην πρόληψη της οστεοπόρωσης και ουσιαστικά στα μην αυξηθεί από την οστεοπενία. Ασκήσεις ισορροπίας και αποφυγής πτώσεων σε αυτούς τους ανθρώπους βοηθάει ακόμα περισσότερο για να μην έχουμε κατάγματα. Στα μυοσκελετικά προβλήματα βέβαια πάρα πολύ σημαντικά και στην ορθοσομία. Επίσης, στον ψυχικό κόσμο μειώνει το άγχος και την κατάθλιψη. Βελτιώνει την νοητική λειτουργία και επίσης δημιουργεί μια διάθεση ευεξίας και ουσιαστικά έτσι μιας θετικότητας για το σώμα και για την καθημερινότητα. Η άσκηση όμως, και αυτό είναι επίσης ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο που έχουν βρεθεί μέσα στις έρευνες, βοηθάει και το κράτος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχει σε μακροοικονομικές έρευνες που έχουν γίνει, μειώνει τις δαπάνες της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης. Άρα, όταν ασκούμαστε, βοηθάμε το κράτος οικονομικά. Επίσης, βοηθάμε τις εταιρείες στις οποίες δουλεύουμε ή στους χώρους που δουλεύουμε, γιατί έχουμε τις λιγότερες ώρες απώλεια εργατικών ωρών, γιατί δεν φεύγουμε από την εργασία μας λόγω προβλημάτων. Γενικά, η άσκηση είναι μια επένδυση που μπορούμε να κάνουμε για εμάς και για τους γύρω μας. Είναι μια επένδυση η οποία χρειάζεται να της δίνουμε λίγο από το χρόνο μας. Και πόσο λίγο από το χρόνο μας? Ο ΠΟΗ και το Αμερικανικό Κολέγιο Άσκησης και Υγείας έχουν δώσει αυτές τις κατευθυντήριες γραμμές και είναι για όλους εμάς, δηλαδή για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι είναι πάνω από 30 χρονών και βρίσκονται με χωρίς να έχουν έναν τελείως υγιεινό τρόπο ζωής. Έτσι. 150 με 300 λεπτά μέτριας έντασης άσκησης την εβδομάδα. Τόσα χρειαζόμαστε για να έχουμε μια καλή επένδυση για το σώμα μας. Δείτε το, δηλαδή είναι περίπου 30 λεπτά άσκησης την ημέρα. Μέτριας έντασης. Θα δούμε τι σημαίνει μέτριας. Δεν είναι απλά πηγαίνω και περπατάω και βλέπω βιτρίνες. Δεν είναι αυτό άσκηση. Ή 75 λεπτά με 150 έντονης άσκησης. Ακόμα λιγότερο μέσα στην ημέρα. 2 φορές την εβδομάδα πρέπει να έχουμε άσκηση με βάρος, με αντιστάσεις. Αυτές είναι οι πολύ βασικές οδηγίες. Όμως η ηλικία παίζει σημαντικό ρόλο. Πότε ξεκινάει κάποιος να κάνει άσκηση? Η φυσική κατάσταση. Αλλιώς ξεκινάει κάποιος ο οποίος δουλεύει σε μια χειρονακτική εργασία και ήδη το σώμα του έχει κάποιες υποδομές και κάποιος που για χρόνια βρίσκεται σε μια καρέκλα και δεν κάνει τίποτα. Αλλιώς είναι κάποιος ο οποίος έχει βιολογικά προβλήματα, ιατρικά προβλήματα, που πρέπει να αξιολογηθούν και να βάλουμε προτεραιότητες. Οπότε χρειαζόμαστε πάντα μια καλή αξιολόγηση και μια καλή λήψη ιατρικού ιστορικού και μια καλή συνεργασία με τον ιατρό που επιβλέπει τον συγκεκριμένο άνθρωπο.
Για να έχουμε λοιπόν βιολογικές προσαρμογές, για να ξέρουμε δηλαδή ότι η άσκηση, η επένδυσή μας έχει αποτέλεσμα, θα πρέπει να έχει συχνότητα, θα πρέπει να έχει ένταση. Τι σημαίνει ένταση? Σημαίνει ότι οι καρδιακοί μας παλμοί πρέπει να χτυπάνε σε ένα συγκεκριμένο αριθμό για να λέμε ότι έχει απόδοση αυτό που κάνουμε. Άρα εδώ μετράμε καρδιακούς σεισμούς και ανάλογα με το στόχο θα πρέπει να είμαστε μέσα σε αυτούς τους παλμούς για να δουλεύει η καρδιά μας. Θα ήθελα να σας φέρω όλες τις έρευνες οι οποίες η καρκινική εταιρεία της Αμερικής μας παρουσιάζει ότι όντως έχουμε μέσα από την άσκηση σε ανθρώπους που έχουν καρκίνο ή που προλαμβάνουν 7 κοινούς καρκίνους και τι ωφέλη έχουμε όταν έχουμε 30 λεπτά αερόβιας άσκησης, 2 φορές την εβδομάδα μυϊκής ενδυνάμωσης, έτσι, με άσκηση με αντιστάσεις, στον πόνο και στον πόνο σε σχέση με τον καρκίνο, στην κατάσταση της υγείας του γενικότερα του σώματος, στην φυσική ευεξία του σώματος, στο άγχος και στην κατάθλιψη. Δεν έχουμε αποτελέσματα για τα αλεπιδήματα και είμαστε λίγο... δεν υπάρχουν πάρα πολλές καλές έρευνες σε σχέση με τον ύπνο. Ότι η άσκηση μπορεί να βοηθήσει στον ύπνο σε σχέση με ανθρώπους οι οποίοι έχουν καρκίνο. Αυτό που θα ήθελα να πούμε είναι ότι η άσκηση, και υπάρχουν επιδημιολογικές μελέτες για αυτό, ότι βοηθάει στην πρόληψη σε σχέση με τον καρκίνο του μαστού, για τον καρκίνο του παχαίου εντέρου και του πνεύμονα και του ενδομητρίου. Εδώ αυτές οι μορφές καρκίνου είμαστε σίγουροι πια ότι η άσκηση, η άσκηση με αυτά τα χαρακτηριστικά που σας είπα μπορεί να έχει καλή ποσοστά πρόληψη. Ένα καρκίνο όμως η άσκηση τον βοηθά και αυτό είναι του μελανόματος. Άρα όταν κάνουμε άσκηση σε εξωτερικό περιβάλλοντα, δυστυχώς αυξάνουμε λίγο τις πιθανότητες αυτού του καρκίνου. Άρα πρέπει να είμαστε καλά προστατευμένοι όταν ασκούμε σε εξωτερικά περιβάλλοντα. Αυτό ας το έχουμε στο μυαλό μας για ανθρώπους οι οποίοι περπατάνε αρκετές ώρες ή κάνουν άσκηση σε εξωτερικό περιβάλλον. Και ένα βήμα πίσω. Γιατί είναι σημαντικό να έχουμε μια άλλη σχέση με τους πελάτες ή ασθενείς μας, ώστε να τους διευκολύνουμε να κατανοήσουν τις αλλαγές που πρέπει να κάνουν στον τρόπο της ζωής τους. Το health coaching είναι μια τεχνική συμβουλευτικής που έχει σαν στόχο την στοχευμένη καθοδήγηση για τη βελτίωση και της υγείας του ανθρώπου. Ο health coach χρειάζεται να δημιουργήσει ένα πλαίσιο, ένα χώρο, ώστε να έχουμε ένα χρονικά προσδιορισμένο στόχο και ένα επιτεύξιμο στόχο σε σχέση με την υγεία του πελάτη ή ασθενή μας. Ο ειδικός, εμείς δηλαδή, χρειάζεται να μετακινηθούμε από την ιδέα ότι ξέρουμε τι είναι σωστό για εκείνον, για την υγεία του, και θα πρέπει να τον εκπαιδεύσουμε και να κατανοήσει ποιες αλλαγές πρέπει να κάνει εκείνος για να πάρει την ευθύνη στα χέρια του για την υγεία. Εδώ είναι το μεγάλο παιχνίδι που γίνεται ώστε να μπορέσουμε ο ασθενής να πάρει μέρος στη διαδικασία της αλλαγής του τρόπου ζωής του. Οι έρευνες που έχουν γίνει στο σύστημα υγείας της Αγγλίας και σχετίζονται με το health coach έχουν δείξει ότι η έλλειψη κινήτρου για αλλαγή από τους ασθενείς, οι επιβλαβείς συνήθειες όπως είναι το κάπνισμα, η έλλειψη άσκησης και κακή διατροφή, η έλλειψη δομημένης και καλής σταθερής βοήθειας μπορεί να μας προκαλέσει όλα αυτά τα προβλήματα υγείας, παχυσαρκία, ζαχαροδιαβήτη, αυτοάνοσα, ψυχοσωματικά, χρόνιο πόνο. Άρα, χρειάζεται να βρούμε έναν άλλον τρόπο επικοινωνίας με τους ασθενείς ή πελάτες. Επιμένω σε αυτόν τον διαχωρισμό, γιατί σθένος και δύναμη είναι το παιχνίδι της αλλαγής. Έτσι. Πώς να εμφυσίσουμε στον ασθενή ξανά τη δύναμη να πάρει την ευθύνη για το σώμα του. Έρευνες έχουν δείξει στο σύστημα υγείας της Αγγλίας ότι μόλις το 9% των ασθενών συμμετέχουν ενεργά στη λήψη αποφάσεων που αφαιρούν το θεραπευτικό τους πλάνο.
Άλλες έρευνες δείχνουν ότι το 50% των ασθενών που επισκέπτονται μια υπηρεσία πρωτοβάθμιας υγείας φεύγουν χωρίς να έχουν κατανοήσει τι τους έχει πει ακριβώς ο γιατρός. Ποσοστό μικρότερο του 10% δεσμεύεται και υλοποιεί ουσιαστικά τις ανάγκες του, τις αναγκαίες αλλαγές που πρέπει να κάνει στον τρόπο ζωής του. Και μόνο το 50% των ασθενών παραμένει πιστό στη φαρμακευτική του αγωγή. Αυτή ήταν μια συγκεκριμένη έρευνα που είχε γίνει πριν 10 χρόνια. Ίσως να είναι λίγο διαφορετικά τα ποσοστά, αλλά είναι αρκετά μεγάλα ακόμα και τώρα. Άρα, χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε τον ασθενή ώστε να μπορεί να κατανοήσει τις ιατρικές οδηγίες, να κατανοήσει τη σημασία της αλλαγής των ανθυγιεινών συνηθιών. Άρα, πρέπει να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία εκπαίδευσης. Η εκπαίδευση δυστυχώς την έχουμε αφήσει στο διαδίκτυο. Και έτσι ενημερωνόμαστε σπασμωδικά από εκεί και δεν δημιουργούμε ένα πλαίσιο ξεκαθαρής γνώσης τι σημαίνει αλλαγή. Τι σημαίνει αλλαγή στον τρόπο ζωής. Να μένουν σταθεροί στη λήψη της αγωγής τους, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό οι άνθρωποι να κρατάνε τη φαρμακευτική τους αγωγή σταθερά και να τους ενεργοποιούμε ώστε να προσιλώνονται πιο πολύ στο στόχο της υγείας τους. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς να ξαναδημιουργήσουμε αυτή τη σχέση εκπαίδευσης με τους ασθενείς παύλα πελάτες, ώστε να πάρουν ξανά την υγεία στα χέρια τους με μια πιο ενημερωμένη πια κατάσταση, ώστε να μπορούν να ταξιδεύουμε όλοι μαζί σε ωραία μέρη και να κατεβαίνουμε πλαγιές, να γνωρίζουμε καινούργια μέρη ή να σηκωνόμαστε από το κρεβάτι λίγο περισσότερο κάθε μέρα, με λιγότερο πόνο. Είναι δύσκολο αυτό και ο πόνος είναι πάρα πολύ διαπεραστικός μερικές φορές που μας καθυλώνει, αλλά έστω και λίγο να σηκωθούμε περισσότερο από το κρεβάτι και λίγη περισσότερη κίνηση να βάλουμε στη ζωή μας, αυτό το λίγο θα μας αποδώσει. Σας ευχαριστώ πολύ.